Αλλά όμως την κατασκευή καλό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ καλό. Μπράβο, συγχαρητήρια. Στα παιδιά που έρχονται εδώ δείχνετε κάποια πράγματα, στο γυμνάσιο, στα παιδιά του γυμνασίου, Έκαμε και δείχνετε στο γυμνάσιο κάμωσες ώρες και είδησα στα παιδιά. και τους δείξατε ξυλογλυπτική δηλαδή Και μετά. πάντως δεν βγαίνει Βενιζέλος, σαν το γριλιότη, και αν πιάσω βγαίνει Βενιζέλος. Ένα λεπτό να δώσω. Λέει να δώσω θέλω σε κάθε ένα στην παρέα να ανοίξει. Κρεμαστό είναι αυτό τώρα. Κρεμαστό Σε είναι. όλους, ό,τι μπορέσω, όπου φτάσουμε. Όπου φτάσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό τι είναι? Να το δω τι είναι αυτό. Χαράκι, Να το δω. Έλα. Και αυτό Τι. πού δούλει. Έλα να το δω το πουδούνισα. Κυρία. Ναι. Α, είναι τέλειο. Να, για όλους έφταξε.